μικρό φίλε, δεν τρέμουμε σε αυτά. Έχω μια καρδιά που λέγεται φανταστική. Έχω μια φωνή που βγαίνεται αληθινή. Έχω έναν κόλλητο γεμάτο εθιστική, που είναι τόσο αδερφός όσο εσείς. Φανταστείτε λίγο να είστε εδώ πέρα, και από εκεί ο φλωρός που να πουλάει σπέρμα. Από εκεί εσύ που να σπαταλάς αδικά το χρόνο σου λακά για να καβλαντάς. Αυτίνα και αυτίνα, τώρα κοραστικά γίνε ρε φίλε. Θέλω να κράζεις, θέλω να λες ότι αυτό ήτανε κακό ρε φίλε, στρίβε από εδώ. Δεν πουλάω ούτε καν εθιστικό. Η μαγιά μου είναι σαν χειρότερο ναρκωτικό. Η μαγιά μου είναι τόσο πολύ βαριά, που άμα σε πεντηγείτο δεν θα κάνουν παιδιά. Φαντάσου που έχει φτάσει η γενιά σου να κακοποιεί ακόμα και τα ψέματά σου. Κοίτα τα όνειρά σου που έχουν παγιδευτεί μέσα στα βρακιά σου φίλε. Και συμμαζέψου πριν βγω στο κέντρο και σε κάνω απ' το φέρω. Φέρε και φέρε, φέρε και φέρε. Μόνο εξεταστά σου έχει να το θέλεις. Φίλε να θυμάσαι ότι θα υποφέρεις. Η μόνη λέξη μου ήτανε ότι θα φέρεις. Ότι θα φέρεις πίσω τα όνειρά σου και θα ταξιδέψεις αυτή τη γενιά σου. Τι είναι αυτά, βάλτε λίγο μυαλά, γιατί θα σου πετύχουμε με μια γροπιά. Σκάσαμε από τα μετρητά και φέραμε πίσω τη χαρούμενη στεριά. Τόσα πολλά που μου φεύγουνε τη νύχτα, τα ψυχολογικά. Γυρνάω μεθυσμένος από εδώ και από εκεί. Στριβογάρω από εδώ, ξεκινώ από την αρχή. Έχτες 5 το πρωί, η μαστούρα θα είναι πιο πολύ από αυτούς που δεν είναι αρκετοί. Δεν έχεις πιο πολύ χρόνο, στεγάμισαμε, όλα σου πήραμε και σε αφήσαμε στον δρόμο. Σε αφήσαμε στον δρόμο μόνο. Δεν υπάρχει επιλογή, επιστροφή για το μόνο. Δεν υπάρχει επιστροφή, θα γυρίσετε ανάποδα, τούμπα όλοι εσείς. Μιλά καλύτερα, ξέρεις πλέον ποιοι είμαστε, μιλάμε καλά. Θα μας βρεις παλιό μαλακά, ανάποδα, θα σου φέρουμε τη τούμπα στο κεφάλι. Μιλά καλά, καλά, δεν με ξέρεις καλά, δεν με ξέρεις καλά. Φίλος, φίλη, φίλησε και φιλικά μετά, δεν ξεπροσθέσαι. Δεν έχεις πολλά να χρήσεις, δεν έχεις πολλά. Το έχεις εσύ να δώσεις και να ρίξεις. Δεν έχεις πολλά φίλε, πάνω σου μην μιλήσεις. Είμαστε 10 άτομα, προσέχει που θα πέσεις. Από μικρός από το 2000 και δεν υπάρχουνε πολλοί. Εσύ θα τον κάμπινε, δεν έχεις πάρα πολλά, όλα στα πήρανε. Γι' αυτό μίλα καλά, δεν μας ξέρεις.